Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο του καναλιού μου με τον τίτλο «Ιστορίες και αναλογίες». Το θέμα μας σήμερα είναι η αφορμή της Γαλλικής Επανάστασης και τα γεγονότα των πρώτων ημερών. Όπως εξηγήσαμε και στο πρώτο βίντεο, η Επανάσταση αυτή άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος της νεότερης εποχής αντιλαμβάνεται την πολιτική. Η δημοκρατία της κλασικής εποχής έμοιαζε για πολλούς αιώνες ένα φαντασιακό πολίτευμα, που θα ήταν αδύνατο να υιοθετηθεί από ένα κράτος που φιλοδοξούσε να αποκτήσει ισχύ. Η Γαλλική Επανάσταση, λοιπόν, νοηματοδότησε ξανά με τρόπο εμπράγματο την έννοια της δημοκρατίας. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, όλα όσα θα ακούτε στο κανάλι μου αποτελούν τη δική μου προσέγγιση στα γεγονότα της μακροϊστορίας και της μικροϊστορίας. Δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια. Είμαι απλά ένας άνθρωπος που του αρέσει να μαθαίνει. Στόχος μου, μάλλον να σας ψυχαγωγήσω. Αν θέλετε λοιπόν να βλέπετε περισσότερα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε ένα σχόλιο, ώστε να μπορώ να προγραμματίσω την ενασχόλησή μου με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Ας μπούμε λοιπόν στο θέμα μας. Ο Λουδοβίκος, ο 16ος, έγινε βασιλιάς της Γαλλίας το 1774, σε ηλικία 19 ετών. Ήταν ένας άνθρωπος που είχε παρακολουθήσει την εγκύκλιο παιδεία της εποχής του, καθώς έδειχνε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ιστορία, τη γεωγραφία, τις τέχνες. Επίσης, είχε έρθει σε επαφή με τις ιδέες του διαφωτισμού. Ωστόσο, δεν διακρινόταν για τη δυνατότητά του να ηγείται, μάλλον ήταν ευμετάβλητος στις αποφάσεις του και επηρεαζόταν εύκολα. Η Γαλλία, λίγο πριν την Επανάσταση του 1789, βρισκόταν στα πρόθυρα οικονομικής καταστροφής. Ο μόνος τρόπος για να βγει η χώρα από την κρίση ήταν οι οικονομικές μεταρρυθμίσεις. Αυτό όμως ήταν δύσκολο να συντελεστεί σε μια χώρα που το οικονομικό της σύστημα αποτελούσε συνέχεια του μεσαιωνικού και φεουδαρχικού status quo. Οι νόμοι, η φορολογία, τα μέτρα, τα σταθμά, ακόμα και το νόμισμα διέφεραν από περιοχή σε περιοχή. Επιπλέον, οι αριστοκράτες και ο ανώτερος κλήρος δεν πλήρωναν φόρους και φυσικά δεν είχαν καμία διάθεση να αναλάβουν το μέρος της ευθύνης που τους αναλογούσε απέναντι στη χώρα και στο λαό της. Το 1775 ο Λουδοβίκος όρισε ως Υπουργό Οικονομικών τον Τυργκό, ο οποίος ως εκπρόσωπος του φυσιοκρατικού οικονομικού συστήματος εισήγαγε καινοτομίες. Μείωσε τον κρατικό παρεμβατισμό στην οικονομία, κατήργησε τις συντεχνίες, επέτρεψε σε όλους τους Γάλλους την ανασχόλησή τους με τη βιοτεχνία και το εμπόριο σιτηρών και επέβαλε ενιαίο φορολογικό σύστημα για τις τρεις κοινωνικές τάξεις. Αυτό όμως οδήγησε σε σύγκρουση με τους αριστοκράτες και τον ανώτερο κλήρο, με αποτέλεσμα ο βασιλιάς να τον απολύσει το 1776. Κατόπιν, ο Λουδοβίκος διορίζει τον Ζακ Νεκέρ, ένα τραπεζίτη από τη Γενέβη. Αυτός κατήργησε αρκετές από τις μεταρρυθμίσεις του Τυργκό, επιδιώκοντας να κερδίσει την υποστήριξη των ευγενών. Για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της χώρας, πήρε μεγάλα δάνεια που ενέτειναν την οικονομική κρίση. Τελικά, ο βασιλιάς τον απέλυσε κι αυτόν. Οι προνομιούχοι απέτησαν από τον Λουδοβίκο να συγκληθεί η συνέλευση των γενικών τάξεων, πιστεύοντας πως αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος για να προασπίσουν τα συμφέροντά τους και να περιορίσουν τις βασιλικές εξουσίες προς όφελός τους. Η γαλλική κοινωνία του 18ου αιώνα ήταν οργανωμένη σε τρεις θεσμοθετημένες τάξεις: τους ευγενείς, τον κλήρο και την τρίτη τάξη, που περιλάμβανε το σύνολο του γαλλικού λαού ανεξαρτήτως οικονομικής κατάστασης, δηλαδή το 98% περίπου του σύνολου των Γάλλων. Η Γενική Συνέλευση των Τάξεων είχε συγκληθεί τελευταία φορά πριν 175 χρόνια, στην περίοδο διακυβέρνησης του Λουδοβίκου του 14ου, γνωστού και ως βασιλιά Ήλιου. 6 εκατομμύρια Γάλλοι συμμετείχαν στην εκλογική διαδικασία για την ανάδειξη της Γενικής Συνέλευσης των Τάξεων. Εκλέχθηκαν 272 αντιπρόσωποι των ευγενών, 291 του κλήρου και 578 της τρίτης τάξης. Σύμφωνα με το υπάρχον καθεστώς, κάθε τάξη θα αποφάσιζε ξεχωριστά σε διαφορετική συνέλευση το περιεχόμενο των μεταρρυθμίσεων που θα έβγαζαν τη χώρα από την κρίση. Κατόπιν, στη συνέλευση των γενικών τάξεων, κάθε τάξη θα εκπροσωπείται με μία ψήφο. Έτσι, οι αριστοκράτες και ο κλήρος που είχαν κοινά συμφέροντα θα υπερίσχυαν έναντι της τρίτης τάξης.
Οι εκπρόσωποι της τρίτης τάξης θεώρησαν αυτόν τον τρόπο ψηφοφορίας άδικο και ζήτησαν ο κάθε αντιπρόσωπος να έχει το δικαίωμα ισότιμης ψήφου στο πλαίσιο μίας και μόνο συνέλευσης. Το αίτημά τους δεν έγινε δεκτό και αποτέλεσε την αφορμή της Γαλλικής Επανάστασης. Στις 17 Ιουνίου του 1789, οι εκπρόσωποι της τρίτης τάξης, με το επιχείρημα ότι αποτελούν το 98% του γαλλικού λαού, αυτοανακηρύχθηκαν Εθνική Συνέλευση και πρότειναν στους εκπροσώπους των δύο άλλων τάξεων να γίνουν μέλη της νέας συνέλευσης. Έτσι όμως, οι ισορροπίες άλλαζαν εις βάρος της άρχουσας τάξης. Ο βασιλιάς και αρκετοί αριστοκράτες αντέδρασαν. Ο Λουδοβίκος δεν αναγνώρισε την Εθνική Συνέλευση και τότε οι αντιπρόσωποι της κλείστηκαν στην αίθουσα του Σφαιριστηρίου στις 20 Ιουνίου του 1789 και έδωσαν όρκο να μην διαλυθούν αν δεν δοθεί στη χώρα σύνταγμα. Στις 9 Ιουλίου, σημαντικός αριθμός ευγενών και κληρικών προσχώρησε στην Εθνική Συνέλευση. Η νέα συνέλευση που προέκυψε αυτοανακηρύχθηκε συντακτική. Η αφορμή για τη σύγκρουση είχε πια δοθεί. Ο Λουδοβίκος γνώριζε πλέον συνειδητά ότι έπρεπε να ανακτήσει τον έλεγχο και να επιβάλλει τους δικούς του όρους. Συγκέντρωσε στρατιωτική δύναμη 30.000 ανδρών για να συντρίψει την εμφορούμενη επανάσταση. Ο λαός του Παρισιού εξεγέρθηκε και στις 14 Ιουλίου του 1789 κατέλαβε τη φυλακή της Βαστίλης, την οποία θεωρούσε σύμβολο της μοναρχικής απολυταρχίας. Στο Φρούριο φυλακίζονταν και βασανίζονταν στο παρελθόν πολιτικοί κρατούμενοι. Μετά την κατάληψη, οι επαναστάτες εφοδιάστηκαν με πολεμοφόδια. Η 14η Ιουλίου είναι σήμερα εθνική γιορτή των Γάλλων. Η επανάσταση απλώθηκε γρήγορα στην επαρχία. Η περίοδος από τις 22 Ιουλίου μέχρι τις 6 Αυγούστου πήρε το προσωνύμιο μεγάλος φόβος, καθώς οι αγρότες εισέβαλαν και λαιλάτισαν τις φεουδαρχικές ιδιοκτησίες, προκαλώντας κύμα μετανάστευσης των ευγενών. Στις 4 Αυγούστου η Εθνική Συντακτική Συνέλευση έδωσε τέλος στο φεουδαρχικό καθεστώς και στα προνόμια των ανώτερων τάξεων. Στις 26 Αυγούστου η Συνέλευση ψήφισε τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου και του πολίτη. Ακολουθούσαν δύσκολα χρόνια. Στον πόλεμο, πόσο μάλλον στον εμφύλιο, το έγκλημα ανθίζει. Οι ιδεολογίες, ακόμα και αν φέρουν μέσα τους τα σπέρματα του δικαίου, δυσκολεύονται να αντιθασεύσουν την αδικία, γιατί φυσικά είναι ιδέες και όχι πρόσωπα. Σε μελλοντικά επεισόδια θα ξανασχοληθούμε με τη Γαλλική Επανάσταση. Ωστόσο, το επόμενο επεισόδιό μας θα έχει ως θέμα το χρήμα στον αρχαίο κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέαση και την ακρόαση. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να γράψετε ένα σχόλιο, πάντα με ευγένεια. Αγαπητοί μου φίλοι, καλημέρα σας.